Τα σουβλάκια μου, μωρή. Τα σουβλάκια μου. Μου τα έφαγε η γάτα. Πού βρέθηκε η γάτα? Αυτή η γάτα. Αυτό το κάνει ο Λάτσιος. Γάτα μέσα εδώ δεν υπάρχει. Αυτή η γάτα κάθε μέρα πάει και μπαίνει στην τσάντα της Σέρι και της τρώει το σάντουιτς. Αυτή εδώ. Η Σέρι έχει pet γάτα. Ναι, έχει pet γάτα εδώ. Δεν ξέρω τι θα κάνει τώρα που θα φύγει. Να την πάρουμε εμείς μάλλον. Ευτυχώς δεν είναι μαύρη, είναι τυγρέ. Πάρα πολύ. Πορτοκαλί. Κύριε Κοστάλα, Α, παιδιά, ας έφυγε. ξαναπούμε στο κλίμα το προηγούμενο. Ποιο ήταν το κλίμα το προηγούμενο? Πριν τη γάτα. Τρώω γάτες μετά. Ναι, πείτε Έχει το μου. catwalk. Λοιπόν.